Θα με ίσκιος που τα βήματα σ' ακολουθάει. Θα μου φύλακας άγγελος που τριγύρω σου πετάει. Θα μου η φωνή που ακούς τα βράδια στα όνειρά σου και το φως που προβάλλει μέσα από τα παράθυρά σου. Θα με τσιγάρο που τελειώνει και πατά σαν με κλαδί που το παίρνει μακριά ο νοτιάς. Θα με μικρόφωνο που με κράτα στα δυο σου χέρια. Θα με παράδεισος κάπου δίπλα στα στεριά. Η οργή που συχνά τη δείχνεις μες στα μάτια και το άγριο λουλούδι που το έκανες κομμάτια. Το ποτό που σιγά σιγά αδειάζει στο ποτήρι και ένα δέντρο που καμένο έχει γύρει. Θα με σύννεφο μαύρο που θα φέρει βροχή. Θα είμαι δάκρυ που βγαίνει χωρίς ένα γιατί. Θα είμαι ο πόνος που θα σε βάζει σε τάξη. Θα είμαι εγώ εδώ για σένα κι όλα θα είναι εντάξει. Το κερί που στο χέρι σου είναι έτοιμο να λιώσει κι ενώ σ' αυτό χειραγράμμα που πεθαίνει πριν τελειώσει. Θα είμαι βράχος που το κύμα πάνω το χτυπάει και ένας φάρος που τα βράδια αναμένος ξενυχτάει. Θα είμαι δάσκαλος που θα σε βάζει τιμωρία. Κλείς το παράθυρο θα με για να έχεις ησυχία. Θα με λάμψη μακρινή που ακολουθάς κάθε στιγμή. Θα με χάρτης για να πας πίσω σε κάθε γιορτή. Θα είμαι καράβι που η φουρτούνα δεν το σκιάσει καθόλου. Κι ηθοποιός που του αλλάξαν την ατάκα του ρόλου. Θα είμαι αέρας που σφυρίζει τις νύχτες του χειμώνα και τραγούδι τυφλού που δεν γράφτηκε ακόμα. Θα με χαμόγελο και θα πω στα δυο σου χείλη. Θα με εχθρός αφού σε πρόδωσαν κι οι φίλοι. Θα είμαι ομίχλη που σου θολώνει το βλέμμα. Θα είμαι δρόμος μακρινός που κοντεύει στο τέρμα. Θα είμαι αστέρι που ψηλά για πάντα φωτίζει και ένας μάγος που τα πνεύματα για πάντα εξορκίζει. Θα είμαι τρελός που συνέχεια φωνάζει και ένας λύκος στο δάσος που ακούς να ουρλιάζει. Θα είμαι βέλος μέσα σε δίκη τοξότη. Θα είμαι όλα αυτά που σου πάνε η πιο μεγάλη όρκη. Θα είμαι ήλιος που φωτίζει την πιο σκότεινη πλευρά σου και η πηγή που σου παίρνει μια για πάντα τη μιλιά σου. Η βροχή που στο τζάμι σου ακούς σιγά να πέφτει και η πιο ωραία μπαλάντα που ακούς από συνθέτη. Θα είμαι τραγούδι που όταν τα ακούς θα σε κομμάτια. Θα είμαι δάκρυ που βρίσκεται μες στα δυο σου μάτια. Θα είμαι θυμός που σε πνίγει σαν θηλιά στο λαιμό. Θα είμαι κλάμα που ακούς από ένα μικρό μωρό. Θα είμαι η φωτιά που την καρδιά σου έχει τυλίξει με φλόγες και κραυγές που σε φωνάζουν και σου μοιάζουν υπόγειες. Θα είμαι ευχή που του λες δυνατά μέσα απ' τα χείλη και ακτίνα ηλίου που χάνεται στο δίλη. Θα είμαι κραυγή απ' τα χείλη σου που βγάζεις και το τέλος που σε κάνει να τρομάσεις.